Γεια σου, Κλείο. Μου αρέσει ο νέος οδηγός. Είναι ο κύριος Χιονάνθρωπος. Πρέπει να τον πάω κάπου που να έχει πολύ κρύο, αλλά δεν είμαι σίγουρη που. Ίσως να δοκιμάσεις τη φάρμα με τα γάλατα. Έχουν ένα μεγάλο ψυγείο εκεί. Ωραία ιδέα. Σε ευχαριστώ, Τόμας. Γεια δες, καλησπέρα. Ποιος άνεμος σε φέρνει εδώ? Βοήθεια, παρακαλώ, μπορώ να δανειστώ το ψυγείο σας για τον κύριο Χιονάνθρωπο? Λυπάμαι, αλλά το ψυγείο μου είναι γεμάτο με κρέμα. Και θα ήθελα να γίνει η κρέμα παγωτό. Η κρέμα παγωτό? Το βρήκα. Είναι κλειστό. Κανείς δεν θέλει παγωτό με τέτοιον καιρό, Κλείο. Και εσύ δεν θα πρέπει να είσαι στο σπίτι με τη Ρουθ. Αυτό είναι. Η Ρουθ θα ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε. Ρουθ, πρέπει να με βοηθεί. Κλείο, εδώ είσαι λοιπόν. Ανησύχησα. Βγήκες έξω ολομόναχη. Ναι, ζητώ συγγνώμη, αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σου να σώσω τον κύριο. Όχι, ο κύριος Χιονάνθρωπος μόλις χάθηκε. Ήθελα απλώς να βρω έναν τρόπο να μην λιώσει το χιόνι. Γλυκιά μου, Κλείο. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά τουλάχιστον είδες πόσο εκπληκτικό είναι το χιόνι και το απόλαυσες όσο κράτησε. Μάλλον έτσι είναι, ναι, αλλά θα μου λείψει πάρα πολύ. Το ξέρω, αλλά πίστεψέ με, θα υπάρξουν κι άλλες μέρες με χιόνι. Μα πότε? Δεν είμαι σίγουρη, αλλά προς το παρόν πήγαινε να ξεκουραστείς. Είναι αργά. Εντάξει. Λίγες μέρες αργότερα, μια ευχάριστη έκπληξη περίμενε την Κλείο. Χιονίζει και πάλι. Γιουπί. Είναι τόσο μαγικά. Τώρα θα μπορείς να απολαμβάνεις το χιόνι για όσο θέλεις εσύ, Κλείο. Για πάντα. Το λατρεύω.